Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα για να ακούσετε ορισμένα πράγματα που σας ενδιαφέρουν άμεσα. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ τις και του σχολείου που έκανε την ευκαιρία να καλέσει και να βρίσκουμε σήμερα εδώ πέρα να σας ενημερώσουμε να κάνουμε κάτι που με ευχαριστεί ιδιαίτερα. Και ελπίζω από αυτή την παρουσίαση που θα σας κάνω σήμερα, στο τέλος της παρουσίασης να σας μείνει κάτι και να το εφαρμόσετε πραγματικά στη ζωή σας κάθε μέρα. Λοιπόν, σήμερα, συγκινώντας μια αφορμή την Παγκόσμια ημέρα Διαχειριστής, που είναι η σημερινή ημέρα, 24 Οκτωβρίου, θα σας αναφέρω κάποια πράγματα τα οποία θα ήθελα να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή, γιατί σας αφορά όλους και ειδικότερα και γενικότερα. Και ξεκινώντας το θέμα μου, θα ήθελα να σας μιλήσω ειδικότερα για την εφηβεία, την ηλικία στην οποία βρίσκεστε αυτή τη στιγμή. Η εφηβεία είναι ένα από τα σημαντικότερα στάδια της ανάπτυξης του ανθρώπου, στην οποία παρατηρούνται ραγδαίες ψυχολογικές και σωματικές αλλαγές και οδηγούν τον έφημο στην κορύφωση της οργανικής του ανάπτυξης, αλλά και στην τελική διαμόρφωση της προσωπικότητάς του. Κατά την εφηβεία, ο ρυθμός ανάπτυξης του οργανισμού είναι πάρα πολύ αυξημένος και καλείται να καλύψει ιδιαίτερες ανάγκες του μυϊκού ιστού, των οστών, του αίματος και της εμμήνου λύσεως όσον αφορά τα κορίτσια. Ο ρυθμός ανάπτυξης τους εφήβους βέβαια διαφοροποιείται σε μεγάλο βαθμό από άτομο σε άτομο, κυρίως λόγω διαφορετικών επίπεδων φυσικής δραστηριότητας. Όσον αφορά την ανάπτυξη των κοριτσιών, ξεκινάει στην ηλικία των 10 έως 11 ετών και ολοκληρώνεται συνήθως μέχρι τα 15 έτη. Όσον αφορά, βέβαια, πάντα μιλάμε για την εφηβική ανάπτυξη και όχι την ανάπτυξη του ύψους γενικότερα του σώματος. Ενώ τα αδόλφια ξεκινάνε στην ηλικία 12 έως 13 ετών και φτάνουν μέχρι στο ρυθμό ανάπτυξη στην ηλικία 14 ετών και ολοκληρώνονται στα 19 έτη. Λοιπόν, έτσι είναι απαραίτητο οι έφηβοι να απολαμβάνουν την κατάλληλη ποσότητα ενέργειας καθημερινά, αλλά και να εκπαιδεύονται σωστά σε σχέση με την ποιότητα των τροφών που θα πρέπει να καταναλώνουν. Η παιδική ηλικία είναι περίοδο περίπτωση ανάπτυξης και μεγάλων σωματικών αλλαγών. Έτσι, η ανάπτυξη αυτή απαιτεί επαρκή πρόσληψη ενέργειας και όλων των μακροθετικών στοιχών που βρίσκονται στα τρόφιμα. Όλα αυτά απαιτούν όμως μια ισορροπημένη διατροφή. Όταν η πρόσληψη της τροφής είναι μεγαλύτερη από τις ανάγκες του οργανισμού, ενώ παράλληλα τα επίπεδα σωματικής άσκησης είναι χαμηλά, τότε η υπερίσσια ενέργειας αποθηκεύεται στον οργανισμό για τη μορφή του υπόδοσης του. Αυτή είναι η συχνότερη αιτία της παιδικής εφηβείας παχυσαρκίας. Σπάνια η παιδική παχυσαρκία μπορεί να οφείλεται σε παθολογικά αίτια όπως ο υπερυπερηχειρισμός ή η υπερκορτιζολεμία ή η ειδικά σύνδρομα. Τώρα, τι είναι η παχυσαρκία? Η παχυσαρκία ορίζεται ως η υπερβολική αναπόθεση και ανώμαλη συσσόρευση λίπους στο σώμα ή σε ορισμένες περιοχές του σώματος σε τέτοιο βαθμό που να επηρεάζουν την δυσμενώς στην υγεία του ατόμου. Όπως φαίνεται και στην εικόνα, το λίπος αποθηκεύεται. Τώρα έχω ένα δωράκι στην φωτογραφία που αποθηκεύεται συνήθως στη κοιλιά και στο στήθος. Και στις γυναίκες, περισσότερο στα κορίτσια, αποθηκεύεται το λίπος περισσότερο επίσης πάλι στην κοιλιά και στο στήθος, αλλά περισσότερο στους λουτούς. Έχουμε δηλαδή δύο σωματότυπους, το αχλάδι που έχουν τις γυναίκες και το σωματότυπο του μήλου, δηλαδή αν το πάρουμε σε σχέση με καθόλου, δηλαδή σαν εικόνα, τρόπος αποθήκευσης του λίπους, δηλαδή σε άφηση και γυναίκες αντίστοιχα. Η παιδική παχυσαρκία αποτελεί σήμερα ένα από τους μεγαλύτερους κινδύνους της δημόσιας υγείας στην πλειοψηφία των αναπτυγμένων χωρών. Πρόκειται για μια επίγουσα υπόθεση, καθότι 1 στα 5 παιδιά είναι παχύσαρκο. Ποσοστό το οποίο αυξήθηκε δραματικά μέσα στα τελευταία 10 χρόνια. Τα αίτια τώρα, όσον αφορά τα αίτια της παιδικής εφηβικής παχυσαρκίας, είναι πάρα πολλά. Έχω δώσει βάση στα αίτια στα οποία θέλω να δώσω περισσότερο σημασία. Είναι οι λάθος διατροφικές συνήθειες, δηλαδή πρόκειται για ουσιαστικά λανθασμένες διατροφικές επιλογές ως προς την ποσότητα αλλά και την ποιότητα των φαγητών. Έτσι, το παιδί λαμβάνει συνήθως μεγαλύτερη ποσότητα τροφής από ό,τι χρειάζεται για να καταναλώσει ο οργανισμός του. Επίσης, είναι επιβαρυντικό
ότι παίζει μεγάλο ρόλο η πρόσληψη λιπαρών τροφών που συνδέονται άμεσα με την αύξηση του σωματικού βάρους. Τα διάφορα σνάκ, για παράδειγμα, που καταναλώνουν τα παιδιά ή στο σχολείο ή έξω να βγαίνουν ή σε κάποια εκδρομή, συνήθως είναι γρήγορα φαγητά, fast food, και συνδέονται άμεσα με την αύξηση του σωματικού τους βάρους. Επίσης, ένας πολύ σημαντικός παράγοντας που πρέπει να δώσετε πάρα πολύ σημασία είναι η έλλειψη φυσικής άσκησης. Όταν λέω φυσική άσκηση, όπως γνωρίζετε, εννοώ τη γυμναστική. Δηλαδή, όταν δεν γυμνάζεστε, αυτομάτως ο οργανισμός σας δεν καίει πλέον θερμίδες και αυτομάτως αποθηκεύεται την ενέργεια που παίρνετε από τα τρόφιμα σε λίπος. Να σου εξηγήσω πιο απλά. Λοιπόν, άρα το παιδί, αφού δεν κινείται, δεν ασκείται αρκετά, προτιμά να περνάει μόνο μπροστά από μια τηλεόραση ή έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Άρα έχουμε μεγάλη αποθήκευση λίπους, άρα είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας και αυτό δεν είναι ιδιαίτερη βάση, ο οποίος οδηγεί στην παχυσαρκία. Λοιπόν, πρόσφατες μελέτες μάλιστα αποκαλύπτουν άμεση σχέση των ορών τηλεθέασης και εμφάνισης της παιδικής παχυσαρκίας και συγκεκριμένα παρατηρήθηκε ότι η τηλεθέαση πάνω από 2 ώρες ή σε υπολογιστή ή σε τηλεόραση οδηγεί και αυξάνει πάνω από οδηγεί στην παχυσαρκία και αυξάνει το βάρος του παιδιού σημαντικά. Λοιπόν, επίσης κάποιοι άλλοι παράγοντες που επηρεάζουν την παχυσαρκία είναι οι γενετικοί παράγοντες. Για παράδειγμα, παιδιά από παχύστατους γονείς έχουν αυξημένο κίνδυνο παχυσαρκίας, ειδικά με τις σημερινές διατροφικές συνήθειες. Λοιπόν, επίσης, άλλοι παράγοντες είναι οι οικογενειακοί και οι ψυχοκοινωνικοί παράγοντες. Οι οικογενειακές συνήθειες είναι αυτές που οδηγούν τα παιδιά στην παχυσαρκία σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Οι ενήλικοι της οικογένειας είναι αυτοί που κάνουν τα ψώνια και είναι υπεύθυνοι για τις παχυτικές τροφές που υπάρχουν σε διαθεσμό των ψώνων. Δηλαδή, όταν οι γονείς μας πάνε στο σούπερ μάρκετ ή οι γονείς μας πάνε στο σούπερ μάρκετ, συνήθως για να σας επιβραβεύσουν ή για να σας πούνε ότι διαβάστε και εγώ θα σου φέρω κάτι καλό για να φας, συνήθως φέρουν τρόφιμα τα οποία είναι πάρα πολύ λιπαρά. Ή επίσης, όταν διαβάζετε, σας λένε ότι διάβασα και εγώ το βράδυ μπορώ να παραγγείλω απ' έξω, να σου φέρω ένα σουβλάκι, ένα γύρο μας, το οποίο ναι, όπως όλα τα παιδιά θα καταναλωθεί, αλλά όχι σε πάρα πολύ μεγάλο, σε πολύ μεγάλη συχνότητα, όπως γίνεται πλέον στις μέρες μας. Από όλους τους παραπάνω παράδοξους που σας ανέφερα, είναι εμφανές ότι οι περισσότεροι είναι μεταβλητοί. Και αυτοί που μπορούν να αντιμετωπίσουν είναι η φυσική δραστηριότητα και οι διατροφικές συνήθειες. Έρευνες που έχουν πραγματοποιηθεί στον ελληνικό χώρο, σχετικά με τις δύο αυτές παραμέτρους, της φυσικής δραστηριότητας και των διατροφικών συνήθειών, δείχνουν ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη για παρέμβαση και βελτίωση αυτών των παραγόντων. Λοιπόν, εδώ πέρα σας έχω, σας έχω το κύκλο της παιδικής παχυσαρκίας, πώς ένα παιδί, θα σου το εξηγήσω μόνο με κάποια λόγια, πώς ένα παιδί από υγιές παιδί φτάνει στο σημείο να είναι ένας παχύστατος ενήλικας. Ένα υγιές παιδί, όταν είναι ακόμα παιδί, πριν τα 10-11 χρόνια, αρχίζει να έχει ερεθίσματα πάρα πολλά από τηλεόραση, από λίγο φαγητό, και έτσι αρχίζει να μειώνει, δηλαδή και συνάμα αυτά τα ερεθίσματα, μειώνει την άσκηση. Έτσι, κάνει περισσότερες ώρες στον ηλεκτρονικό υπολογιστή, σε ένα τάμπλετ που είναι της μόδας τώρα και όλοι παίρνουν ένα τάμπλετ και ασχολείται, κάνουν πάρα πολλές ώρες μπροστά σε αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος, συνδυάζοντας έτσι τη θέαση του μπροστά στην τηλεόραση, στον υπολογιστή, μαζί με το γρήγορο φαγητό. Έτσι γίνονται στη συνέχεια, όταν πηγαίνουν στο γυμνάσιο, υπέρβαρα παιδιά, και στη συνέχεια το υπέρβαρο παιδί, επειδή είναι δύσκολο για αυτό να κάνει κάποιες ασκήσεις, δηλαδή στην γυμναστική, να συμμετέχει σε διάφορες ασκήσεις που γίνονται στο σχολείο, αρχίζει να έχει τις δικαιολογίες του κουράζουν και δεν μπορώ να κάνω αυτό, θα το αφήσω για αύριο. Χάνει χρόνο έτσι από την σωματική του άσκηση και δεν βοηθάει τον οργανισμό του να κάψει το ήδη υπάρχουν λίγο που έχει να αποθέσει. Και έτσι είναι αποτέλεσμα το παχύστατο παιδί που έχει στο μυαλό του όλα αυτά το λίγο φαγητό, τις εικόνες του παιδιού να κάνει μπροστά σε έναν υπολογιστή, δεν θα φύγει καθόλου, να αποφεύγει την άφηξη, τις δικαιολογίες που κανονικά δεν θα έπρεπε καν να έτσι στο μυαλό του. Γίνεται ουσιαστικά παχύστατο παιδί, φτάνει σε ένα σημείο δηλαδή που έχει πρόβλημα υγείας πολύ σοβαρό
σας εξηγήσω παρακάτω ποιες είναι οι συνέπειες της περιστατικίας. Και στην πορεία, επειδή ένα παιδί στην Βιβλία, όταν είναι παχύστατο, έχει πολύ μεγάλες πιθανότητες να είναι στην ενήλικη ζωή του παχύστατος, φτάνει μετά σε ένα σημείο, μετά την εφηβεία, να είναι παχύστατος για όλη την υπόλοιπη ζωή.